Η Στέρνα. Στο Γιώργο Αποστολίδη. Βρέθηκα στην ανάγκη να βάλω το νοσοκομείο του Δον Χουάν Ταβέρα με τη μορφή μοντέλου, γιατί όχι μόνο ερχόταν να σκεπάσει την πύλη του Βισάγρα, αλλά και ο θόλος του ανέβαινε με τρόπο που ξεπερνούσε την πόλη. Και έτσι, μια που το έβαλα σαν μοντέλο και το μετακίνησα από τον τόπο του, μου φαίνεται προτιμότερο να δείξω την πρόσωψή του παρά τις άλλες του μεριές. Όσο για τη θέση του μέσα στην πόλη, φαίνεται στο χάρτη. Δομήνικος Θεοτοκόπουλος. Εδώ στο χώμα ρίζω σε μια στέρνα μονιά κρυφού νερού που θησαυρίζει, σκεπή της βήματα ηχερά, τα αστέρια δεσμίγουν την καρδιά της. Κάθε μέρα πληθαίνει ανοιγόκλη δεν την αγγίζει. Ανοίγει ο πάνω κόσμος, σαν ρηπίδι, και παίζει με το φύσιμα του ανέμου, με ένα ρυθμό που ξεψυχάει στο δίλη, φτεροκοπάει ανέλπιδα και σφίζει στο σφύριγμα του πόνου του γραμμένου. Στο πύργωμα του θόλου ανέλεης νύχτας πατούνε οι έννοιες και οι χαρές διαβαίνουν. Με το γοργό κροτάλισμα της μοίρας πρόσωπα ανάβουν, λάμπουν μια στιγμή και σβήνονται σε ένα σκοτάδι ευαίνου. Μορφές που φεύγουν, ορμαθή τα μάτια κυλούν βαλμένα σε ένα αυλάκι πίκρα και της μεγάλης μέρας τα σημάδια τις παίρνουν και τις φέρνουν πιο σημά στη μαύρη γης που δεν γυρεύει λύτρα. Στο χώμα γέρνει το κορμί του ανθρώπου για να απομείνει διψασμένη αγάπη. Μαρμαρωμένο στα άγγιγμα του χρόνου το άγαλμα πέφτει γυμνό στον αδρό κόρπο που το γλυκαίνει αγάλι. Δάκρυα γυρεύει δίψα της αγάπης. Τα τριαντάφυλλα σκύβουν η ψυχή μας. Στα φύλλα ακούγεται ο παλμός της πλάσης. Το απόβραδο σημώνει σαν διαβάτης. Ύστερα η νύχτα κι ύστερα το μνήμα. Μα εδώ στο χωμαρίζω σε μια στέρνα κρύφη μονιά ζεστή που θησαυρίζει κάθε κορμιού το βόγκο στον αγέρα, τη μάχη με τη νύχτα με τη μέρα. Πληθαίνει ο κόσμος, πάει δεν την αγγίζει. Περνούνε οι ώρες, ήλιοι και φεγγάρια, μα το νερό έχει δέσει σαν καθρέφτης η απαντοχή με τα ορθάνυχτα μάτια όταν βυθίσουν όλα τα πανιά στην άκρη του πελάγου που τη θρέφει. Μόνη και στην καρδιά της τόσο πλήθος, μόνη και στην καρδιά της τόσος μόχθος και τόσος πόνος στάλα μόνος τα δίχτυα ρίχνοντας μακριά στον κόσμο που ζει με ένα κυμάτισμα πικρό. Σαν άνοιξε το κύμα απ' την αγκάλη, νάτανε στην αγκάλη να τελειώσει, νάτανε την αγάπη στα κρογιάλι πριν σπάσει τη γραμμή του να μας δώσει το κύμα ως έμεινε στην άμμο αφρός. Μια ζεστασιά πλωμένη σαν προβιά, ήμερη σαν το κοιμισμένο αγρίμι που ξέφυγε ήσυχα το καρδιοχτύπη και χτύπησε στον ύπνο να ζητήσει το περιβόλιο που σταλάζει ασήμι. Και ένα κορμί κρυφό, βαθιά κραυγή, βγαλμένη από το σπήλαιο του θανάτου, σαν το νερό ζωηρό μέσα στα βλάκι, σαν το νερό που λάμπει στο χορτάρι, μονάχο και μιλεί στις μαύρες ρίζες. Όποιο κοντά στη ρίζα της ζωής μας, από τη σκέψη μας και από την έννοια, ο πιο κοντά από το σκληρό αδερφό μας που μας κοιτάει με βλέφαρα κλεισμένα και από τη λόγχη ακόμα στο πλευρό μας. Να παλύνει ξάφνο στην αφή μας το δέρμα της σιωπής που μας στενεύει, να λησμονήσουμε Θεοί το κρίμα που όλο πληθαίνει και όλο μας βαραίνει, να βγούμε από τη γνώση και από την πείνα, μαζεύοντας τον πόνο της πληγής μας, να βγούμε από τον πόνο της πληγής μας, μαζεύοντας την πίκρα του κορμιού μας, να βγούμε από την πίκρα του κορμιού μας, ρόδα να ανθίσουν στο αίμα της πληγής μας. Όλα να γίνουν ξανά σαν πρώτα στα δάχτυλα, στα μάτια και στα χείλια, να αφήσουμε τη γερασμένη αρρώστια που κάμισο που αφήσανε τα φίδια, κίτρινο μες στα πράσινα τριφύλια. Μεγάλη αγάπη κι άχραντη, γαλήνη,
Μέσα στη ζωντανή θέρμη ένα βράδυ λύγησε στα πεινά γύμνη καμπύλη λευκή φτερούγα πάνω από το κοπάδι, σαν να παλεί στον κρόταφο παλάμη. Το πέλαγο που σ' έφερε σε πήρε πέρα στις λεμονιές τις ανθισμένες, τώρα που γλυκοξύπνησαν οι μοίρες χίλιες μορφές, με τρισαπλές ρητίδες στον επιτάφιο συνοδεία βαλμένες. Σέρνουνε μυρολόγια οι μυροφόρες να ακολουθήσει η ελπίδα των ανθρώπων, στα μάτια σφινωμένη με τις φλόγες, φωτίζοντας το χώμα το τυφλό που υδρώνει από της άνοιξης στον κόπο, φλόγες του περακόσμου πυροφάνια πάνω στην άνοιξη που σήμερα αναβλύζει. Ίσκοι θλιμμένοι στα νεκρά στεφάνια, βήματα, βήματα, η αργή καμπάνα μια σκοτεινή αλυσίδα ξετυλίγει. Πεθαίνουμε, πεθαίνουν οι θεοί μας. Τα μάρμαρα το ξέρουν που κοιτάζουν, σαν άσπρη χαραυγή πάνω στο θύμα, ξένα, γεμάτα βλέφαρα συντρίμια, καθώς περνούν τα πλήθη του θανάτου. Περάσανε μακριά, με τον καημό τους ζεστό κοντά στα χαμηλά ιοκέρια, που γράφανε στο σκυφτό μέτωπό τους τη ζωή πασίχαρη στα μεσημέρια, όταν σβηστούν τα μάγια και τα αστέρια. Μα η νύχτα δεν πιστεύει στην αυγή, και η αγάπη ζει το θάνατο να υφαίνει, έτσι σαν την ελεύθερη ψυχή, μια στέρνα που διδάσκει τη σιγή μέσα στην πολιτεία τη φλογισμένη.